Εδώ είχε και φώτα ρε παιδιά, δεν φύγα να φως. Τα πράγματα Πόσα έκλεισες Λευτέρη? 30 ο Λευτέρης, έκλεισε τα 30. Έτσι, μια χαρά, μια χαρά. Οπ, δεν την άνοιξες. Όπα, να δω που θα την ανοίξεις τώρα, μην πάει μες στο τσάκι. Με τα χεράκια μου. Η γυναίκα σου την άρχισε. Μη μου σπάσει κανένα σποτάκι, θα σε γαμίσω. Ναι, λίγο για το καλό. Άντε, για μας. Πολύχρονος του πάλι. Πολύχρονος και πολύχρωμος. Λίγο.